πέρα και θα παίξω. Μπανάνα! Egg Wars. Μπανάνα, το ίδιο είναι. Μαζί με τον Νίκο Το θυμάσαι αυτό το map. Δεν έχω ανεβάσει ακόμη αυτό το επεισόδιο του Egg Wars. Δείχνει τι έχουμε κάνει σε αυτό. Νομίζω το έχεις ανεβάσει. Τέλος πάντων. Το έχω σε αρχείο. Το πονέσει ένα φορμάρι γκολ. Πάρουμε ρε σύντομο. Μα εσύ είσαι καλός στο να παίρνεις obsidian. Είμαι καλύτερο στο δεξί κλικ από εσένα. Ναι. Δικά μου, πάρε δικά σου. Δικά μας είναι. Δεν είναι μας, είναι μου. Ο χοντρός το θέλει όλα δικά του. Εγώ θα πάρει και μια ξύνα να μην παγιδευτείς πάλι μέσα εκεί. Θέλω 10 diamonds. Τι θα θες τα 10 diamonds? Για να κάνω upgrade το gold. Τώρα που θα πάω στο κέντρο, θα σου πω. Ό,τι θες πρέ, ό,τι θες. Obsidian. Θέλω. Εγώ δεν σου δίνω. Villager notice me. Καρατάκι. Ποιος πεθαίνει? Το μάτι σου. Ποιος πεθαίνει, το μάτι σου. Καθυστέρησε το 10 λεπτά, δεν κάτσε πιο πολύ. Το πανέσει και ήταν να μην μας επιτεθούν, Μας επιτίθουν. Πω. Δεν ξέρω. Στην τύχη του. Κάνω record, είναι μυστικό. Όχι, δεν θα το μάθει καθόλου το YouTube. Εδώ παιδιά είναι μια συνηθισμένη ημέρα στο Eggers. Παίρνουμε gold, περιμένουμε το στρατ να φέρει τα diamonds. Περιμένουμε 30 χρόνια να βγάλει gold. Την έσπασε το πόδι μας, εντάξει. Πώς το έλεγε ρε. Μας το γράφουμε στη μάπα μας, να μας το σπάσουν. Ξέρω. Ρε hackers! Μισό λεπτό παιδιά και επιστρέψαμε. Δεν επιστρέψω. Εγώ Εδώ είμαστε. δεν ξέρω για σένα το τεστ. Εδώ είμαστε στρατό. Για τις ταινίες που κάνουμε, σε περίπτωση που δεν ξέρετε, δεν βγαίνουν τώρα ταινίες για έναν και μοναδικό λόγο. Επειδή δεν έχουμε γενναιόδορια χρόνο, απλώς βαριόμαστε. Κάνουμε αυτά τα βίντεο. Το ξέρουμε τι κάνουμε. Ούτε κανένα. Είναι της φαντασίας μας. Είναι μάτι. Μας βάσανε το αυγό. Όχι, κάνω tag. Με τα χέρια. Από πού μας επιτέθηκε? Δεν μας επιτέθηκαν, στο κέντρο πήγα. Να πάρω diamonds και δεν πήρα την armor για καλό και κακό. Λοιπόν,
Αυτά θα τα φυλάξουμε για το τέλος. Γιατί τα πήρα κατά λάθος. Κοκονάκι μέσα. Ρε εσύ συνέχισε να φαρμάρεις, έχεις εδώ μέσα 10 gold. Το ξέρω. Γιατί δεν παίρνεις το obsidian να τελειώνουμε να το βάλεις στο πάνω. Αυτό είναι το αγαπημένο μου map. Δεν έχω σημείο που κάνω FPS. Να το και το πορδοβούλο. Το έβαλα. Εντάξει, Κοκονέ, η γάτα σου διαορίζει. δεν με νοιάζει. Και εσύ, διαούριξε και εσύ. Στράτο, διαούριξε και εσύ. Κοίτα ρε φίλε δηλαδή, με το hacker. Κοιτάζω. Άντε να τους σκοτώσεις τώρα. Καρότα. Είναι από τα τζάμπο. Είναι τζάμπο καλά. Είναι χορηγία. Μαπέλ! Χωτρέ! Δεν μας άφησε να... Με σκοτώσει. Σταμάτα μπαμπά! Ούτε βρε, Ούτε πρόλαβε. πού βρήκες καταρχήν το diamond pickaxe. Λοιπόν, έλα στο λόμπι 1. Έλα στο λόμπι 1. Σταμάτα! Σταμάτα! Κάνω record! Έλα σταμάτα! Εντάξει. Μισό κοκονέ να βγω από το έδαφος. Δεν είσαι στο έδαφος. Έλα, πού θα πάμε. Σπέι... Ντουάντερ. Στο Δοάρε. Μπήκα. Και θα επιστρέψουμε μόλις ξεκινήσουμε. Και επιστρέψαμε. Μισώ αυτό το μάτο, μισώ αυτό το μάτο, μισώ αυτό το Γιατί μάτο. επειδή έχει τρενάκι. Ναι, και θα σε Για μάθω. την ακρίβεια δεν έχει εδώ τρενάκι. Είσαι που το ξέρεις. Γιατί έχουμε αυτόν με την άσχημη τη μούρη. Πίσω. Ποιος? Πάει να αυτοκτονήσω. Δώσε μου πρώτα το πράγματά σου. Όχι, ούτε να αυτοκτονήσω δεν μπορώ. Γιατί Πεις δεν τα μπορείς. πράγματα τα πάρτε, δεν τα θέλω. Οκ. Ολέ, τζαμπού. Σε ποιο team είπαμε ότι ήμασταν στο pig. Στο pink. Στο pig. Είμαστε στο pig. Είμαστε σε Μπουρούντι. Σε γουρνίστικο. Δικά μου τα είναι. Με πόση ζωή έμεινες. Έμεινες εκεί στη θέση. Δεν σου λέω. Είναι δικά μου τα είναι. Και δεν σου λέω. Ρε Στέλιο, είναι 12.30 μία παρά. Πότε θα γίνει το φάι, συγγνώμη. Δεν πρέπει 2.30 να είναι έτοιμο. Όχι. Ε, Γεια σου Στράτο. Ο Βρέτη μου παίρνει τα τέτοια, τα είναι. Μη μου τα ληστεύεις. Έμεινα με μισό φάνη. Εσείς παλέψτε εκεί πέρα να το πάρετε, εγώ τα παίρνω όλα. Έλα μωρέ, αλλά 4 θέλω μόνο. 4 θέλω και θα φύγω. Για να πρέπει αυτό το Θέλω κι άλλο, θέλω αγκαλίτσα. θέλω 30. Και θα του κάνω αγκαλίτσα. Ωραία. Του έκανα αγκαλίτσες και φυλάκι. Τα αυτιά μου. Δεν ήξερα.
Μας έσπασαν το αυγό ρε. Μπράβο μας. Τώρα ποιος θα γεννήσει άλλο. Εν τω μεταξύ ο hacker ρε. Στράτο, τώρα πες μου, Εγώ ποιος θα δεν γεννήσει. ξαναπαίζω. Τέλος παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Γεια σας. Κάντε subscribe και τέλος πάντων.